Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μπούμε στην εφαρμογή Temu και θα σας δείξω πόσο πράγματα έχει. Είναι αυτό εδώ πέρα, όπως βλέπετε, για παιδάκια. Θα σας δείξω κάτι άλλο. Είναι αυτό. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι αυτό το χιάκι. Περιμένετε. Εκεί. Και είναι αυτή τη πισίνα. Περιμένετε και να σας δείξω και κάτι άλλο. Είναι και ένα τάμπλετ, αυτό εδώ πέρα. Περιμένετε να το δείτε. Είναι αυτή την εφαρμογή Temu, λογικά. Και κάντε κλικ σε αυτό το βίντεο για να αγοράσετε αυτό το πράγμα. Είναι αυτό το χαλάκι, το οποίο άμα θα περνάτε δεν θα πέσετε. Είναι μια ζωγραφιά. Να την παραγγείλουμε κιόλας. Έχει αυτό το λερό εδώ πέρα που βλέπετε. Είναι αυτά τα μπισκοτάκια, αυτό το Game, το οποίο άμα θα σπάσει μέσα, μετά θα χάσεις. Και μετά άμα δεν θα σπάσει και είναι μια χαρά σαν έτσι, μετά θα κερδίσεις. Περιμένετε να σας δείξουμε. Έτσι κερδίζεις. Κοιτάξτε, έτσι κερδίζεις. Και άμα το σπάσεις στη μέση, μετά χάνεις. Περιμένετε να σας δείξω και κάτι άλλο. Είναι ένα σετάκι με ακουστικά. Κοιτάξτε. Και θα το παραγγείλουμε και αυτό γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Πατάτε εδώ. Και άμα θέλετε θα μπείτε και στο καρότσι για να δείτε άμα είναι τα πράγματα. Και είναι και αυτό εδώ πέρα το παιχνιδάκι που βάζεις αφρό και μετά σηκώνεις και μετά κάνεις γύρω κάτι που είναι που είναι γραμμή και μετά άμα θα πάει στο πρόσωπό σου χάνεις. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραία πράγματα και θα πατάμε εδώ άμα θέλετε να βγείτε. Περιμένετε τώρα να σας δείξω κάτι άλλο. Είναι αυτό που τη σοκολάτα μήπως, για να δούμε. Είναι αυτό το ίδιο όπως βλέπω εδώ πέρα. Έχει και άλλα ακουστικά, θα το παραγγείλουμε και αυτά. Έλα, να σας δείξω πάρα πολλά πράγματα. Είναι και άμα θέλετε, είναι κάτι καλαμάκια, μήπως αυτά εδώ πέρα, περιμένετε. Αυτά, όπως βλέπω, δεν είναι καλαμάκια.